Πάμε λοιπόν να δούμε κάποιες βασικές εφαρμογές σε αυτό το κομμάτι της ύλης, αν και να ξέρετε ότι είναι μετρημένες στα δάχτυλα. Δηλαδή δεν θα εφαρμόζουμε συχνά το νόμο Κουλόμπ μαζί με αρχή της επαλληλίας. Συνήθως στα προβλήματα θα υπάρχει είτε κάποια συμμετρία και θα χρησιμοποιούμε το θεώρημα Γκάους, είτε θα λύνουμε την εξίσωση Λαπλάς σαν πρόβλημα συνοριακών τιμών. Πάντως αξίζει να δούμε και 2-3 χαρακτηριστικά παραδείγματα, όπως είναι αυτό. Δηλαδή να πάει κανείς και να βάλει φορτίο πάνω σε μια ράβδο. Μια λεπτή ράβδο μήκους L. Άρα είναι η τρίτη περίπτωση που είχαμε πει, κατανομή φορτίου πάνω σε μια καμπύλη. Και μάλιστα εδώ το κατανέμω με ομοιόμορφο τρόπο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν κόψω ίσα κομματάκια της ράβδου, αυτά θα έχουν ίση ποσότητα φορτίου πάνω. Μπορώ, δίχως βλάβη της γενικότητας, να προσανατολίσω τους άξονες μου, έτσι ώστε το πρόβλημα να έχει την εξής μορφή. Αυτή είναι η ράβδος, την έχω βάλει πάνω στον άξονα Χ. Έχω στρίψει τους άξονες, έτσι ώστε το σημείο του χώρου που με ενδιαφέρει να είναι στο ίδιο επίπεδο με τη ράβδο, το οποίο έχω ονομάσει επίπεδο χ. Και θα πάω πάνω στον άξονα ψ να υπολογίσω την ένταση του ηλεκτρικού πεδίου. Άρα σε αυτό το σημείο 0,ψ. Η ράβδος εκτείνεται από το χ0 έως το χ0 συν L. Δεν προσδιορίζω τι είναι αυτό το χ0. Μπορεί να είναι θετικό, μπορεί να είναι αρνητικό, ό,τι θέλει. Άρα όντως έτσι όπως έχω στήσει το πρόβλημα είναι αρκετά γενικό. Ωραία. Η έκφραση που μου δίνει την ένταση του ηλεκτρικού πεδίου σε μια θέση R για μια γραμμική κατανομή φορτίου θα είναι αυτή εδώ. Το ολοκλήρωμα θα γίνει πάνω στη ράβδο. Εδώ θα υπάρχει το στοιχειώδες μήκος αυτής της ράβδου, η πυκνότητα η γραμμική του φορτίου, R μείον R τόνος, προς μέτρο R μείον R τόνος ή στην τρίτη. Και τώρα θα πρέπει να κάνω μια ταυτοποίηση. Τι είναι αυτά τα σύμβολα στο συγκεκριμένο πρόβλημα? Ας ξεκινήσω με τα διανύσματα. Ας βάλω και χρώμα. Εδώ είναι το διάνυσμα R. Είναι η θέση που θέλω να υπολογίσω στο πεδίο. Εδώ θα βάλω το R τόνος. Τι είπαμε ότι είναι το R τόνος? Είναι η θέση ενός στοιχειώδους κομματιού της κατανομής. Ενός στοιχειώδους φορτίου. Άρα αυτό θα είναι, ας πούμε, στη θέση Χ, θα είναι ένα στοιχειώδες dQ. Ωραία. Μου κάνω έτσι στη θέση Χ,0. Το σχετικό διάνυσμα, το R-R τόνος, θα είναι τούτο. Συνεπώς, σε καρτεσιανές τεταγμένες, ας τα γράψω εδώ δεξιά. Αυτό είναι στον άξονα ψ, αυτό είναι στον άξονα χ. Τι άλλο? Η πυκνότητα. Έχω πει ότι το φορτίο μου κατανέμεται με ομοιόμορφο τρόπο πάνω στη ράβδο. Άρα αυτή η πυκνότητα είναι σταθερή. Δεν είναι αλλού πιο πυκνό και αλλού πιο αραιό. Άρα δεν θα χρειαστεί κανένα όριο, καμία παραγώγηση. Θα μπορώ να γράψω τι είναι το συνολικό φορτίο προς το συνολικό μήκος. Τι άλλο? Από εδώ προκύπτει επίσης ότι το μέτρο του R-R τόνος είναι η ρίζα χ τετράγωνο και ψ τετράγωνο.
Είναι η υποτείνουσα αυτού εδώ του ορθογωνίου τριγώνου. Και τέλος, το στοιχειώδες μήκος της ράβδου δεν είναι τίποτα άλλο παρά του ντε χ. Και εφόσον θα ολοκληρώσω πάνω στο χ, ποια θα είναι τα όρια αυτής της ολοκλήρωσης? Από χ0 ως χ0 συν L. Άρα είναι έτοιμο. Έτοιμο για να κάνω τον υπολογισμό. Αυτό θα μου δώσει 1 δια 4 π ε0. Το λάμδα μπορεί να βγει έξω από το ολοκλήρωμα, θα είναι σταθερά. Αυτό θα γίνει από χ0 έως χ0 συν L, ντε χ του ψ μόνα 2 μείον χ μόνα 2 προς αυτή τη ρίζα στην τρίτη μπορώ να το γράψω σαν χ τετράγωνο και ψ τετράγωνο στην 3 δεύτερα. Ωραία, επειδή βγήκαν δύο ολοκληρώματα θα σπάσω αυτό σε συνιστώσεις. Ας μιλήσω πρώτα για την χ συνιστώση. Μπορώ να το κάνω έτσι απλά, γιατί αυτά τα μοναδιαία διανύσματα στις καρτεσιανές τεταγμένες είναι σταθερά. Άρα βγαίνουν έξω από το ολοκλήρωμα και ό,τι ας πούμε πολλαπλασιάζει το ψ μόνα 2 θα είναι η ψ συνιστώσα. Ό,τι πολλαπλασιάζει το χ μόνα 2 θα είναι η χ συνιστώσα. Αυτό το αναφέρω γιατί σε λίγο θα δούμε μια άλλη εφαρμογή που θα χρησιμοποιούμε πολικές τεταγμένες. Εκεί πέρα, όταν κανείς έχει ας πούμε το ρ μόνα 2 ή το φ μόνα 2 και τα ολοκληρώνει, για παράδειγμα στη γωνία φ, αυτά δεν μπορεί να τα βγάλει ελαφρά την καρδία έξω από το ολοκλήρωμα, γιατί έχουν εξάρτηση από τη γωνία φ. Δεν είναι σταθερά πλέον. Οπότε θέλει προσοχή εκεί πέρα. Πάντως τώρα μπορώ να το κάνω και τι θα πάρω? Για το χ η συνεισφορά θα έρθει από εδώ. Θα έχω το λάμδα προς 4 π ε0 από χ0 έως χ0 και L ντε χ και η συνάρτηση που ολοκληρώνω είναι η μείον χ προς χ τετράγωνο και ψ τετράγωνο στην 3 δεύτερα. Αυτό το ολοκλήρωμα γίνεται εύκολα γιατί η παράγωγος αυτού εδώ βρίσκεται στον αριθμητή. Και θα πάρω το 1 προς ρίζα χ τετράγωνο και ψ τετράγωνο υπολογισμένο στα όρια ολοκλήρωσης. χ0 έως χ0 και L. Άρα αυτό θα μου δώσει λάμδα προς 4 π ε0 1 προς ρίζα χ0 και L στο τετράγωνο και ψ τετράγωνο μείον 1 προς ρίζα χ0 τετράγωνο και ψ τετράγωνο. Μπορώ να το αφήσω έτσι, τελείωσα όσον αφορά τη χ συνιστώσα, ή μπορώ να κάνω το εξής. Πολλαπλασιάζω και διαιρώ με το ψ. χ0 και L στο τετράγωνο και ψ τετράγωνο μείον ψ χ0 τετράγωνο και ψ τετράγωνο. Τώρα, αυτοί οι λόγοι εδώ πέρα, αν τους δούμε στο σχήμα, τώρα το έχω φορτώσει αρκετά, θα το ζωγραφίσω πάλι το σχήμα, είναι κάποια συνημή των αγωνιών.
Ξαναβάλω εδώ τη ράβδο. Εδώ είμαστε στο χ0, χ0 και L. Εδώ είναι το ψ. Εάν πω αυτή τη γωνία θ1 και πω αυτή είναι εδώ θ2, τότε αυτό δεν είναι τίποτα άλλο παρά το συνημήτωνο της θ2, προσκύμενη προς υποτείνουσα, και αυτό εδώ είναι το συνημήτωνο της θ1. Ελπίζω να φαίνεται καθαρά όπως έχω κάνει το σχήμα. Οπότε μπορώ να γράψω ότι η χ συνιστόσα υπολογισμένη στο σημείο 0,ψ θα είναι λάμδα προς 4π ε0 ψ συνημήτωνο θ2 μείον συνημήτωνο θ1. Αυτό είναι το πρώτο αποτέλεσμα. Μένει να βρούμε και άλλη μία συνιστόσα, έτσι. Η εψ θα είναι η εξής. Θα είναι λάμδα, είχε το ψ μοναδιαίο, το ψ είναι σταθερά για το ολοκλήρωμα, άρα θα βγει έξω 4π ε0 από χ0 έως χ0 και L dχ, και η συνάρτηση που ολοκληρώνω είναι αυτή εδώ. Τώρα, αυτό το ολοκλήρωμα δίνει χ προς ψ τετράγωνο, ρίζα χ τετράγωνο και ψ τετράγωνο υπολογισμένο στα άκρα χ0, χ0 και L. Μπορείτε να το επαληθεύσετε ότι αν παραγωγήσει κανείς αυτό εδώ, το αποτέλεσμα θα είναι η συνάρτηση που υπάρχει στο ολοκλήρωμα. Ωραία, το ψ με το ψ τετράγωνο θα μου δώσει απλά ένα ψ στο παρονομαστή. Συνεπώς, θα έχω λάμδα προς 4π ε0 ψ και μέσα χ0 και L προς ρίζα του χ0 και L στο τετράγωνο και ψ τετράγωνο μείον το χ0 προς ρίζα χ0 τετράγωνο και ψ τετράγωνο. Είναι αυτά εδώ κάποιοι τριγωνομετρικοί αριθμοί των γωνιών? Ναι, είναι τα αντίστοιχα ημίτωνα. Έτσι, γιατί άλλαξα τον αριθμητή, αντί για την προσκύμενη που ήταν το ψ, πήρα την απέναντι πλευρά που είναι στον άξονα χ εδώ πέρα, άρα είναι τα ημίτωνα. Οπότε εψ υπολογισμένο σε αυτήν τη θέση δεν είναι τίποτα άλλο παρά αυτό εδώ επί το ημίτωνο θ2 μείον ημίτωνο θ1. Και τελειώσαμε. εζ δεν υπάρχει εδώ πέρα, δουλεύουμε μόνο στο επίπεδο χ. Αφού υπολογίσει κανείς το ηλεκτρικό πεδίο σε αυτές τις ασκήσεις, καλό είναι να κάνει κάποιους ελέγχους, δηλαδή να παίξει λίγο με κάποια όρια. Αρχικά μπορούμε να μελετήσουμε μια ειδική περίπτωση. Τι συμβαίνει στο κέντρο της ράβδου. Να δούμε δηλαδή το πεδίο στον άξονα συμμετρίας της ράβδου, που αντιστοιχεί στην επιλογή αυτού του χ0 να είναι πλην L2.
Γιατί τότε η ράβδος θα εκτείνεται από το μείον L δεύτερα έως το συν L δεύτερα. Θα υπάρχει δηλαδή αυτή η συμμετρία. Και αν το ζωγραφίσω, έχω κάτι τέτοιο. Εδώ είναι το μείον L δεύτερα, εδώ το L δεύτερα, στον άξονα Χ. Κάπου εδώ θα είναι το σημείο που με ενδιαφέρει. Τώρα, οι γωνίες που πριν ονόμασα θ1 και θ2, που είναι αυτές εδώ, θα έχουν γίνει πλην θ και θ αντίστοιχα. Έτσι, λόγω της συμμετρίας αυτής. Οπότε μπορώ να δω πώς θα επηρεαστούν τα αντίστοιχα αποτελέσματα. Το εχ θα είναι λάμδα διά 4πε0 ψ, και εδώ έχετε το συνημήτωνο θ2, άρα αυτό, μείον συνημήτωνο του θ1, άρα συνημήτωνο της πλην θ. Ναι, αλλά το συνημήτωνο είναι άρτια συνάρτηση, άρα αυτό κάνει 0. Το περιμένει κανείς αυτό? Η απάντηση είναι βεβαίως. Γιατί? Να κάνουμε ένα μπακάλικο επιχείρημα. Για κάθε dq που υπάρχει στα αρνητικά χ, μπορώ να βρω το συμμετρικό του στα θετικά. Ποιο θα είναι το στοιχειώδες ηλεκτρικό πεδίο που θα δημιουργεί αυτό? Θα είναι κάπως έτσι. Πώς είναι το πεδίο αυτού νου? Θα είναι κάπως έτσι. Φαίνεται ότι οι χ συνιστώσεις ακυρώνονται εδώ πέρα. Το δεξιά ακυρώνει το αριστερά και μόνο οι ψ προστίθενται μεταξύ τους. Οπότε δεν επιβιώνει τελικά καμία χ συνιστόσα, γιατί τα φορτία όλης της ράβδου μπορώ να τα χωρίσω σε ζεύγη, εντάξει, συμμετρικών δεξιά και αριστερά, τα οποία αλληλοαναιρούνται. Και περιμένει κανείς, σύμφωνα με αυτή την ζωγραφική που κάναμε, οι ψ συνιστώσεις να προστίθενται. Εδώ έπαιρνε κανείς το ημίτονο θ2, άρα ημίτονο θ, μείον το ημίτονο της μείον θ. Όμως το ημίτονο είναι περιττή συνάρτηση, άρα εδώ θα πετάξει άλλο ένα μείον, θα γίνει συν, και πράγματι αυτά θα προσθεθούν, άρα θα πάρω 2 φορές, με το 4 θα γίνει μια απλοποίηση, 2π ε0 ψ, επί το ημίτονο θ. Τελικά λοιπόν, μάλλον πριν γράψω το τελικό αποτέλεσμα, εδώ το ημίτονο θ τι θα είναι? Λάμδα προς 2π ε0 ψ, θα είναι L δεύτερα προς αυτή τη ρίζα, την υποτείνουσα, ρίζα του L τετράγωνο τέταρτα και ψ τετράγωνο. Οπότε θα είναι L δεύτερα προς ρίζα L τετράγωνο τέταρτα και ψ τετράγωνο. Αυτό το δεύτερα θα επαναφέρει το τεσσάρι που υπήρχε εδώ και το γινόμενο λάμδα L είναι στην ουσία το συνολικό φορτίο Q. Γιατί θυμηθείτε ότι το λάμδα είναι Q δια L. Όταν λύσει κανείς ως προς το Q, δίνει την πυκνότητα επί το συνολικό μήκος. Άρα εδώ έχει εμφανιστεί το Q προς 4π ε0 ψ, και θα έχω και αυτό το παράγοντα L τετράγωνο τέταρτα και ψ τετράγωνο. Επίτηδες το έγραψα έτσι, θα δείτε γιατί. Γιατί μπορώ να πάω να μιλήσω για κάποια όρια, να κάνω κάποιους ελέγχους αυτοσυνέπειας. Οπότε μπορώ να γράψω ότι
το ε είναι Q προς 4π ε0 ψ, L τετράγωνο τέταρτα και ψ τετράγωνο ψ μόνα 2. Εντάξει, αυτό βρήκα. Μόνο ψ συνιστόσα η οποία έχει αυτό το μέτρο. Ωραία. Το πρώτο που μπορεί να πάει να κάνει κανείς είναι να φύγει πολύ μακριά από τη ράβδο. Αυτό θα το εκφράσουμε έτσι. Όταν το ψ είναι πολύ μεγαλύτερο από το μήκος της ράβδου. Τότε αυτό τι θα μου δώσει. Το ε προσεγγιστικά, εντάξει, σε αυτή τη ρίζα θα επιβιώσει μόνο το ψ, θα βγει έξω σαν απόλυτο ψ, εντάξει, το έχω πάρει θετικό, θα γίνει στην ουσία ψ τετράγωνο. Εντάξει, αυτή θα είναι η αλλαγή και δεν θα υπάρχει αυτή η ρίζα. Οπότε η συμπεριφορά, η προσεγγιστική θα είναι αυτή εδώ. 4π ε0 ψ τετράγωνο ψ μόνα 2. Αυτό μας θυμίζει κάτι. Βεβαίως, είναι το πεδίο σημειακού φορτίου Q στην αρχή των αξώνων. Είχαμε γράψει ακριβώς αυτή τη σχέση, μόνο εντάξει, την θέση του ψ είχε το R. Ήταν εδώ R μόνα 2 και εδώ R τετράγωνο. Εντάξει, μικρή σημασία έχει αυτό. Η απόσταση είναι αυτή που μας ενδιαφέρει. Εδώ τη λέμε ψ. Και αυτό είναι το αποτέλεσμα που περιμένει κανείς. Γιατί αν φύγουμε πολύ μακριά από τη ράβδο, θα τη βλέπουμε σαν μια κουκίδα. Εντάξει, σαν να έχει μαζευτεί όλο το φορτίο Q σε ένα σημείο. Άρα είναι εύλογο το πεδίο να συμπεριφέρεται σαν το πεδίο σημειακής πηγής. Αυτό είναι το ένα. Αν πάρουμε το άλλο όριο, όταν το ψ είναι πολύ μικρότερο από το L, τι πάει να πει αυτό? Πάω και πλησιάζω πολύ κοντά στη ράβδο. Τότε το ε με τι θα είναι περίπου ίσο? Θα κυριαρχήσει ο άλλος όρος της ρίζας εδώ πέρα. Οπότε θα πάρω Q προς 4π ε0 ψ επί το 1 δια L δεύτερα που θα έχει βγει από τη ρίζα, δηλαδή το 2 προς L. Το Q δια L, εντάξει, εδώ υπάρχει το ψ μόνα 2, το Q δια L είναι η πυκνότητα. Οπότε βγήκε πάλι το λάμδα προς 2π ε0 ψ επί ψ μόνα 2. Αυτό εδώ είναι το αποτέλεσμα που θα βρούμε αργότερα όταν πάμε να λύσουμε το αντίστοιχο πρόβλημα για άπειρη ράβδο. Όταν αυτή εκτείνεται από το μείον άπειρο στο συνάπειρο. Αυτό είναι το αποτέλεσμα άπειρης ράβδου. Και μάλιστα θα δείτε ότι σε μία με δύο γραμμές λύνεται αυτό το πρόβλημα, γιατί υπάρχει συμμετρία. Και είναι από αυτά που εφαρμόζουμε το θεώρημα Gauss, το οποίο θα το αγαπήσουμε γιατί μας λύνει τα χέρια. Ωραία. Μιας και έχουμε πάρει φόρα και έχουμε ζεσταθεί, ας δούμε και ένα-δύο ακόμα. Τι άλλο μπορεί να κάνει κανείς? Ας μείνουμε πάνω σε καμπύλες, δηλαδή σε γραμμικές κατανομές φορτίου όπως λέμε. Και ας βάλουμε φορτίο αυτή τη φορά όχι σε ράβδο, πάνω σε κύκλο, σε δακτύλιο ας πούμε. Έστω λεπτός δακτύλιος, ο οποίος φορτίζεται πάλι ομοιόμορφα. Δεν θέλω να κάνω τη ζωή μου πολύ δύσκολη. Με συνολικό φορτίο Q.
εντάξει, σε όλο το μήκος του. Να βρεθεί η ένταση του ηλεκτρικού πεδίου στον άξονα του δακτυλίου. Δεν θα πάω σε τυχαίο σημείο του χώρου. Αυτά τα προβλήματα δεν λύνονται αν δεν κάνει κανείς σχήμα. Εννοείται. Να, αυτός ο δακτύλιος. Αυτός εδώ είναι ο άξονας του. Ας πούμε ότι είναι ο άξονας Z. Ο ίδιος ο δακτύλιος βρίσκεται στο επίπεδο χ. Μπορώ να το σχεδιάσω και αυτό. Το τρισορθογώνιο σύστημα. Άξονας χ, άξονας ψ. Τι θα πρέπει να ξεκαθαρίσω, ποια είναι η θέση που υπολογίζω το πεδίο. Είναι εδώ πέρα, είναι πάνω στον άξονα Z. Άρα αυτό είναι το διάνυσμα R. Ποιο είναι το αρτόνος? Το αρτόνος θα πρέπει να δείχνει σε ένα τυχαίο σημείο της κατανομής. Ας το πάρουμε να είναι εδώ. Εδώ λοιπόν θα υπάρχει ένα dq. Ο δακτύλιος αυτός έχει μια ακτίνα. Εδώ είναι η ακτίνα R. Τι άλλο θα μας χρειαστεί? Αυτό το σχετικό διάνυσμα, όπως πάντα, που δείχνει από το τυχαίο σημείο, από την πηγή προς το σημείο που μας ενδιαφέρει. Άρα αυτό είναι το R μείον αρτόνος. R μείον αρτόνος. Ωραία. Την ίδια σχέση θα πάμε να εφαρμόσουμε. Ας τη γράψω. Τα 1 προς 4 πι ε0. Ολοκλήρωμα στο δακτύλιο. Διελτόνος, λάμδα, επειδή έχω γραμμική κατανομή, R μείον αρτόνος προς μέτρο, R μείον αρτόνος στην τρίτη. Και ξεκινάω την ταυτοποίηση. Τι είναι το R? Είναι Z, Z-2. Το R τόνος, το πράσινο διάνυσμα δηλαδή, τι είναι? Μπορώ να το εκφράσω σε καρτεσιανές, αλλά δεν συμφέρει ιδιαίτερα. Εδώ εδείκνυται οι πολικές τεταγμένες. Όταν έχω κύκλους στο επίπεδο, αυτό φωνάζει, χρησιμοποίησε πολικές. Θα είναι σε απόσταση R από την αρχή των αξώνων, όσο είναι η ακτίνα του δακτυλίου, στην κατεύθυνση του ρόμονα 2. Να κάνω μια μικρή παρένθεση για τις πολικές τεταγμένες. Ας σχεδιάσω το καρτεσιανό επίπεδο. Άξονας χ, άξονας ψ. Και ας βάλω και κάποιο διάνυσμα θέσης εδώ. Στις καρτεσιανές τεταγμένες, αυτό που ενδιαφέρει κάποιον είναι οι προβολές στους άξονες. Άρα εδώ θα πάρουμε την χ συνιστόσα και την ψ συνιστόσα. Εντάξει, αν μιλάω για διάνυσμα θέσης, θα είναι το χ, ας πούμε, ενός σωματιδίου και το ψ ενός σωματιδίου. Οπότε αυτό το ζεύγος μου προσδιορίζει τη θέση του πλήρως και είναι οι λεγόμενες καρτεσιανές τεταγμένες. Είναι η μοναδική συνταγή για να προσδιορίσει κανείς θέση στο επίπεδο? Η απάντηση είναι όχι.
Αυτή βολεύει όταν τα πράγματα είναι, τετραγωνισμένα. Όταν κανείς κοιτάει κύκλους, συμφέρει να κοιτάει αποστάσεις, ακτίνες και γωνίες. Άρα, θα χρησιμοποιήσω το μήκος αυτού του βέλους, πόσο απέχει η θέση που μελετώ από την αρχή των αξώνων, από το κέντρο ενός κύκλου, έτσι, μια ακτίνα, και θέλω και ένα προσανατολισμό. Θα κοιτάξω και τη γωνία. Παίρνω τη γωνία αυτή, την φ, τη λεγόμενη πολική, να ξεκινάει από τον άξονα χ. Οπότε, για ένα διάνυσμα εδώ, η γωνία φ είναι 0 και αυξάνεται όταν κινούμαστε αντίθετα με τους δείκτες του ορολογιού, αυτή τη φορά. Εδώ θα γίνει π δεύτερα, π, και εδώ θα γίνει 2π, μετά από μια πλήρη περιστροφή. Το ζεύγος ρ, φ είναι οι λεγόμενες πολικές τεταγμένες. Πώς συνδέονται καρτεσιανές με πολικές? Είναι εύκολο να το διαπιστώσει κανείς από απλή τριγωνομετρία, ότι το χ είναι r συν ημίτονο φ, το ψ είναι r ημίτονο φ. Από εδώ τι καταλαβαίνουμε? Ένα συμπέρασμα είναι το χ τετράγωνο και ψ τετράγωνο είναι ρ τετράγωνο. Και μπορούμε να μιλήσουμε και για τα μοναδιαία διανύσματα, αυτό έχει ενδιαφέρον. Το χ μοναδίο είναι αυτό, το ψ μοναδίο είναι αυτό εδώ. Ποια θα είναι τα αντίστοιχα μοναδιαία στις πολικές? Για να το βρούμε, βολεύει να το σκεφτούμε ως εξής. Το μοναδίο διάνυσμα για κάθε μεταβλητή δείχνει προς την κατεύθυνση αύξησης εκείνης της μεταβλητής. Άρα το χ μοναδίο δείχνει προς τα δεξιά, γιατί προς τα δεξιά αυξάνεται το χ. Το ψ μοναδίο δείχνει προς τα πάνω, γιατί προς τα πάνω αυξάνεται το ψ. Τώρα, θα πρέπει να πάω σε κάποιο συγκεκριμένο σημείο του επίπεδου, ας πούμε ότι πάω εδώ στην θέση που μελετάω, προς τα που αυξάνεται το ρ, η ακτίνα, αυξάνεται προς τα έξω. Αν κινηθώ κάπως έτσι. Προς τα που αυξάνεται το φ, είπαμε αντίθετα με τους δείκτες του ορολογιού. Άρα κάπως έτσι. Συνεπώς, αυτό είναι το ρ, ρ μοναδίο και αυτό είναι το φ μοναδίο. Μια μεγάλη διαφορά σε σχέση με τις καρτεσιανές είναι ότι αυτά πλέον δεν είναι σταθερά. Καθώς κινούμαστε στο επίπεδο αλλάζουν. Και αυτό είναι που συζητήσαμε πριν, άρα δεν θα είναι και σταθερά στις ολοκληρώσεις. Εντάξει, ενώ το χ και το ψ είναι πάντα σταθερά. Ας γράψω και τις σχέσεις. Το ρ μοναδίο είναι συν ημίτονο φ επί χ μοναδίο και ημίτονο φ ψ μοναδίο, ενώ το εφαπτομενικό διάνυσμα αυτό εδώ είναι μείον ημίτονο φ χ μοναδίο και συν ημίτονο φ ψ μοναδίο. Καταλαβαίνουμε επίσης ότι το διάνυσμα θέσης, το οποίο σε καρτεσιανές είναι αυτό. Αν χρησιμοποιήσω αυτές εδώ τις σχέσεις, τι θα πάρω? Θα πάρω r συν ημίτονο φ χ μοναδίο και r ημίτονο φ ψ μοναδίο. Αυτό το ρ, η ακτινική απόσταση, μπορεί να βγει κοινός παράγοντας και ημίτονο φ ψ μοναδίο. Εδώ τι εμφανίστηκε? Το ρ μοναδίο. Άρα η θέση θα είναι απόσταση στην κατεύθυνση ρ μοναδίο. Αυτό εδώ χρησιμοποίησα στον δακτύλιο όταν έγραψα την θέση του τονούμενου φορτίου.
θα είναι η απόσταση, σε ποια απόσταση βρίσκεται στην ακτίνα του δακτυλίου. Γι' αυτό έγραψα το R κεφαλαίο. Και στην κατεύθυνση Ρώμονα 2. Ωραία. Άρα έχω βρει τα διανύσματα. Τι άλλο? Το λάμδα είναι σταθερό. Πάλι πρόκειται για ομοιόμορφη κατανομή, άρα σταθερή πυκνότητα. Είναι το συνολικό φορτίο προς το συνολικό μήκος. Άρα προς 2πr. Το μήκος περίμετρος κύκλου. Τι άλλο θα μου χρειαστεί? Αυτό το μέτρο R- τόνος θα είναι η ρίζα Z τετράγωνο και R τετράγωνο. Και τέλος το DL τόνος, το οποίο θα είναι το στοιχειώδες μήκος του δακτυλίου. Πρόκειται για στοιχειώδες τόξο κύκλου, θα είναι R-dφ. Τι είναι το dφ? Είναι μια στοιχειώδης μεταβολή σε αυτή τη γωνία. Ωραία, και είμαστε έτοιμοι. Τι θα έχουμε εδώ? 1 προς 4π ε0. Το ολοκλήρωμα θα γίνεται στην πολική γωνία φ. Επειδή θα κάνουμε έναν πλήρη κύκλο, τα όρια θα είναι από 0 έως 2π. Οπότε εδώ θα είναι R-dφ. Το διάνυσμα R τι είναι? Z μόνα 2. Το R τόνος θα είναι αυτό. Κάτω θα πάει αυτό το μήκος στην τρίτη, το οποίο μπορώ να το γράψω έτσι, Z τετράγωνο και R τετράγωνο, ή στην 3 δεύτερα. Τώρα, εδώ θέλει λίγη προσοχή, γιατί, καταρχήν ξέχασα και το λάμδα. Ας το βγάλω έξω, μιας και είναι σταθερά. Σταθερό είναι επίσης και το Z μόνα 2. Άρα μπορεί να βγει έξω και να υπολογίσω έτσι μια Z συνιστόσα. Όσον αφορά το υπόλοιπο κομμάτι, το ρ μόνα 2 δεν μπορεί να βγει έξω, γιατί όπως είδαμε έχει εξάρτηση από τη γωνία φ. Μάλιστα, επειδή ολοκληρώνω στη γωνία φ σε μια περίοδο από 0 έως 2π, θα έρθω και θα ολοκληρώσω σε μια περίοδο το συνημίτονο και σε μια περίοδο το ημίτονο. Αυτό εδώ θα μηδενιστεί. Δεν θα πάρω συνεισφορά στο επίπεδο χ. Θα μου μείνει μόνο το κομμάτι που αφορά το Z και μάλιστα οτιδήποτε υπάρχει μέσα στο ολοκλήρωμα είναι σταθερά, έτσι. Δεν υπάρχει πουθενά αλλού η γωνία φ. Μόνο εδώ υπήρχε, αλλά και αυτό το ολοκλήρωμα μηδενίστηκε. Οπότε, θα πάρω το ολοκλήρωμα στην φ, θα μου δώσει απλά 2π. Το 2πr είναι το μήκος του δακτυλίου. Με το λάμδα, δηλαδή αυτό το γινόμενο λάμδα επί 2πr, θα είναι το συνολικό φορτίο του δακτυλίου. Μπορώ να το γράψω απευθείας δηλαδή, σαν Q. Προς 4π ε0. Θα πάρω και αυτόν τον παράγοντα Z προς Z τετράγωνο και R τετράγωνο ή στην 3 δεύτερα στην κατεύθυνση Z μόνα 2. Αυτό εδώ θα είναι η έκφραση για την ένταση του ηλεκτρικού πεδίου. Εντάξει, στο Z, σε ύψος Z. Μπορεί κανείς πάλι να κάνει έλεγχο αυτοσυνέπειας, να πάει να δει πολύ μακριά από το δακτύλιο ότι πράγματι παίρνει το πεδίο σημειακής πηγής.
Κάτι που αξίζει να σχολιάσουμε εδώ είναι ότι εν τέλει το πεδίο είναι στον άξονα Z. Και αυτό είναι κάτι αντίστοιχο με τη συζήτηση που κάναμε πριν στη Ράβδο, όταν πήγαμε στον άξονα συμμετρίας της. Πάλι μπορώ τα φορτία του δαχτυλίου να τα χωρίσω σε ζεύγη αντιδιαμετρικών, δηλαδή εδώ για τον DQ θα υπάρχει κάποιο άλλο DQ εδώ πέρα και οι στοιχειώδεις συνεισφορές τους όσον αφορά το ηλεκτρικό πεδίο, αυτή και αυτή εδώ, θα ακυρώνονται στο επίπεδο χυψή και θα συμβάλλουν μόνο στην Z συνιστόσα, αθροιστικά, και μάλιστα συνηθίζεται έτσι να το προσεγγίζει κανείς αυτό το πρόβλημα, δηλαδή να λέει ένα επιχείρημα συμμετρίας στην αρχή, περιμένω το πεδίο μόνο στον άξονα Z και αντί να ολοκληρώνω τις πλήρεις στοιχειώδεις συνεισφορές, να ολοκληρώνω μόνο το DEZ και όχι το DE που είναι αυτό εδώ. Εντάξει, δύο ισοδύναμοι τρόποι είναι αυτοί. Θα το κάνω έτσι στο επόμενο και τελευταίο παράδειγμα, έτσι, για να τα έχετε δει όλα. Σαν μια τρίτη εφαρμογή, μπορούμε να δούμε τώρα κάτι σε επιφάνεια. Να φύγουμε από τις γραμμικές κατανομές και να κάνουμε μια επιφανειακή κατανομή. Ας βάλουμε φορτίο Q, το οποίο κατανέμεται ομοιόμορφα σε λεπτό δίσκο. Ακτίνας R. Και θα πάμε πάλι στον άξονα συμμετρίας. Να βρεθεί το ηλεκτρικό πεδίο, η έντασή του, έτσι, στον άξονα συμμετρίας. Του δίσκου. Πάντοτε ξεκινάμε από το σχήμα. Εδώ πέρα πρόκειται για λεπτό δίσκο, άρα θα έχει εμβαδό εδώ πέρα, του κάνω και ένα λεπτό πάχος. Άξονας πάλι είναι ο Z. Τι θα κάνω εδώ πέρα? Θα πάω και θα θεωρήσω ένα στοιχειώδες τμήμα αυτής της κατανομής. Ένα κομματάκι εδώ πέρα επιφάνειας. Αυτό θα έχει ένα στοιχειώδες φορτίο DQ. Και θέλω να δω τι επίδραση θα έχει πάνω στον άξονα Z. Ας το κάνω αυτό μπλε όπως πάντα. Αυτό είναι το σχετικό διάνυσμα που συνδέει το φορτίο, την πηγή, με το σημείο που μελετάω. Ποιο θα είναι το μήκος εδώ πέρα? Θα είναι η ρίζα Z τετράγωνο και ρho τετράγωνο. Γιατί? Πλέον το R τόνος, που είναι αυτό εδώ, δεν έχει μήκος R κεφαλαίο. Το φορτίο δεν είναι στην ακτίνα πάνω, όπως ήταν ο δακτύλιος πριν, είναι μεταβλητό. Είναι λοιπόν το ρho των πολικών συντεταγμένων, το μήκος αυτό εδώ. Αυτό το μήκος είναι ρho, αυτό το μήκος είναι Z. Και θα χρησιμοποιήσω το επιχείρημα συμμετρίας, όπως πριν. Δηλαδή, γνωρίζω ότι το DQ αυτό δημιουργεί ένα στοιχειώδες ηλεκτρικό πεδίο έντασης DE, εδώ πέρα. Όμως,
Για κάθε τέτοιο DQ, όπως έχω ζωγραφίσει εδώ πέρα, υπάρχει ένα αντιδιαμετρικό, εδώ πέρα, του οποίου η ένταση θα μοιάζει κάπως έτσι. Και όσον αφορά το επίπεδο χ, κάθετο στον άξονα Z εδώ πέρα, θα ακυρώνονται. Θα συμβάλλουν μόνο όσον αφορά την Z συνιστόσα. Οπότε, χρησιμοποιώντας αυτό το επιχείρημα συμμετρίας, θα πάω και θα προσθέσω όχι τα dε, αλλά τα dεz. Ποιο είναι το dεz? Ας ζωγραφίσω ξανά εδώ πέρα. Εδώ είναι ο άξονας Z. Το μήκος dεz είναι αυτό. Κάνω μια προβολή. Για να πάρω την προβολή θέλω αυτό το μήκος επί το συνημήτωνο της γωνίας εδώ πέρα, την οποία ονομάζω θ. Αυτή όμως είναι κατακορυφή με τούτην εδώ. Συνεπώς τι έχω? Το dεz που με ενδιαφέρει θα είναι μέτρο του dε επί το συνημήτωνο θ. Για να αρχίσω να το επεξεργάζομαι αυτό. Το dε σαν μέτρο θα είναι dq 4π ε0. Θα έχει το 1 διά την απόσταση αυτή στο τετράγωνο. Οπότε 1 διά z τετράγωνο και ρ τετράγωνο. Το συνήμητονο θ συμφέρει να το υπολογίσω από αυτό το ορθογώνιο τρίγωνο εδώ κάτω. Θα είναι προσκύμενη, άρα z προς την υποτείνουσα. Z προς ρίζα z τετράγωνο και ρ τετράγωνο. Το dq θα πρέπει να το εκφράσω όπως κάναμε και πριν μέσω της πυκνότητας φορτίου. Τώρα η πυκνότητα δεν είναι γραμμική, είναι επιφανειακή. Σιγά το πράγμα. Είναι σταθερή γιατί είναι ομοιόμορφα κατανεμημένο το φορτίο, άρα θα είναι συνολικό φορτίο προς συνολική επιφάνεια. Ωραία. Άρα θα έχω στοιχειώδες φορτίο θα είναι πυκνότητα επί στοιχειώδες εμβαδό, το οποίο ονομάζονται α. Προς 4π ε0 και θα πάρω το z τετράγωνο και ρ τετράγωνο στην 3 δεύτερα. Πόσο είναι το dα, το στοιχειώδες εμβαδό, κάνοντας χρήση πολικών συντεταγμένων, θα είναι ρ, ντε ρ, ντε φ. Απαρτίζεται από το γινόμενο δύο στοιχειωδών μυκών. Μια μεταβολή στο ρ, που θα μου δώσει το μήκος ντε ρ, και μια στοιχειώδης μεταβολή στο φ, που θα μου δώσει ένα στοιχειώδες τόξο, που θα είναι ρ ντε φ. Ωραία. Οπότε θα έχω αυτό, 4π ε0, z τετράγωνο και ρ τετράγωνο, στη 3 δεύτερα. Αυτή η ποσότητα είναι έτοιμη να ολοκληρωθεί. Θα είναι διπλό ολοκλήρωμα γιατί έχω επιφάνεια. Το ρ από πού θα ολοκληρώνεται? Από 0 έως την ακτίνα. Το φ θα κάνω ένα πλήρη κύκλο από 0 έως 2π. Συνεπώς, το εζ θα είναι ολοκλήρωμα του dεζ πάνω στο δίσκο. Δηλαδή, για να βγάλω κατευθείαν έξω ότι είναι σταθερά, είναι το σ, είναι το z, είναι αυτός ο παρονομαστής και μέσα θα έχω ολοκλήρωμα από 0 έως 2π, ντε φ, από 0 έως την ακτίνα του δίσκου, ντε ρ, ρ προς αυτόν εδώ τον παρονομαστή, στη 3 δεύτερα.
Το ολοκλήρωμα εδώ πέρα μπορεί να γίνει ανεξάρτητα, δεν υπάρχει κάποια φύ μέσα στο δεύτερο ολοκλήρωμα, οπότε θα πάρω το 2π, θα μου δώσει μια απλοποίηση, 2ε0, και μέσα αυτό το ολοκλήρωμα θα είναι μείον 1 προς τη ρίζα, ζ τετράγωνο και ρ τετράγωνο, υπολογισμένη φυσικά στα όρια. Άρα θα πάρω σίγμα z προς 2ε0. Πρώτα θα πάρω με πρόσημο συν τη συνεισφορά από το 0. Άρα όπου το ρ είναι 0, θα πάρω το 1 διαπόλυτο z, καθώς βγαίνει ρίζα. Ας πούμε ότι μελετάω για z θετικό στο πάνω ημιεπίπεδο. Οπότε θα έχω 1 δια z. Μείον 1 δια ρίζα, z τετράγωνο και r τετράγωνο. Και φέρνοντας και αυτό το z μέσα στην παρένθεση, τι πήρα τελικά? Ότι η ένταση του ηλεκτρικού πεδίου σε ύψος z πάνω στον άξονα συμμετρίας θα είναι σίγμα δια 2ε0 επί 1 μείον αυτόν εδώ τον όρο. Με κατεύθυνση φυσικά στο z-2. Εντάξει, έτσι άμα ξέρει κανείς τι κάνει, βγαίνει πιο εύκολα πιστεύω. Σε σχέση με την πλήρη έκφραση και τα μοναδιαία διανύσματα. Εντάξει, είναι θέμα γούστου από εκεί και πέρα. Τι βολεύει τον καθένα. Κάτι τελευταίο και να κλείσουμε εδώ πέρα. Μπορώ να κάνω αυτό τον έλεγχο αυτοσυνέπειας, δηλαδή αν φύγω πολύ μακριά από το δίσκο, θα πάρω το αποτέλεσμα σημειακού φορτίου. Για να το δούμε. Έστω ότι το Z είναι πολύ μεγαλύτερο του R. Εντάξει, έχω φύγει πολύ μακριά. Τότε, το ε τι είναι? Είναι σίγμα προς 2ε0, 1 μείον. Αυτό το Z του αριθμητή μπορώ να το γράψω κάτω σαν 1 δια Z για να το βάλω μέσα στη ρίζα. Και θα πάρω το εξής. 1 και ρ δια Z στο τετράγωνο. Αυτή την παράμετρο μπορώ να την ονομάσω, ξέρω εγώ, ξ. Το ρ δια Z στο τετράγωνο, το οποίο είναι πολύ μικρότερο της μονάδας. Είμαι σε θέση λοιπόν να κάνω ένα ανάπτυγμα Taylor αυτού εδώ του όρου. Γύρω από το 0, δηλαδή 1 προς ρίζα 1 και ξ. Η τιμή στο 0 κάνει μονάδα, η παράγωγος στο 0 κάνει μείον 1 δεύτερο επί ξ και όρους δεύτερης τάξης. Οπότε εγώ κόβοντας τη σειρά εδώ πέρα θα κρατήσω το 1 μείον 1 δεύτερο ξ, το 1 θα μου απλοποιηθεί και θα πάρω σίγμα προς 2ε0, 1 δεύτερο το ξ. Τι είναι το ξ? Ρ τετράγωνο δια Z τετράγωνο. Z μοναδίο. Όμως το σίγμα τι είναι? Είναι Q δια π R τετράγωνο. Και τι άλλο έχω? Έχω το 1 δια 4ε0 R τετράγωνο, οπότε αυτά θα φύγουν, και έχω και το Z μοναδιαίο δια Z τετράγωνο. Άρα πράγματι πήρα το πασίγνωστο αποτέλεσμα του σημειακού φορτίου πηγή.
Τώρα, για τη συνέχεια, θα μιλήσουμε αρχικά για το δυναμικό. Είναι μια βασική συνάρτηση και μάλιστα στα περισσότερα προβλήματα το δυναμικό θα θέλουμε να βρίσκουμε και από εκεί μετά θα υπολογίζουμε και το ηλεκτρικό πεδίο, έτσι σε μεταγενέστερη φάση. Οπότε στο επόμενο μάθημα θα κάνουμε δυναμικό, θα ανοίξουμε τη συζήτηση περί έργου και δυναμικής ενέργειας και μετά είναι το θεώρημα Gauss. Με αυτά και μόνο έχουμε ανοίξει πληθώρα εφαρμογών και ακολουθεί μετά η εξίσωση Laplace και πολλά άλλα. Οπότε σας χαιρετώ, αυτά για σήμερα και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.